Μια φλόγα κομμένη. Κάποιος καπνιστής στο κοινό. Υπάρχει κάποιος. Κοιτά, πικραμένη. Με τα δυο της στα μάτια. Μα ποια να είναι. Η μάνα. Και ρωτά. Τι ρωτά. Τι ρωτά. Τι ρωτά. Τι είναι το φως? Πού πηγαίνει το φως όταν η μέρα ξεχνά να φτάσει? Πού πηγαίνει το φως όταν αρχίζω κι εγώ να ξεχνώ? Φως, μείνε. Μα δεν μένει. Ξεγλιστράει. Τρέχει. Καίει τις παλάμες μου. Κάποτε φώτιζες όλα τα δωμάτια. Συνήθιζες να τραγουδάς σε κάθε γωνιά αυτού του σπιτιού. Τώρα έμεινα μόνος. Το ανανούρισμά σου έχει πλέον σωπάσει. Πού πηγαίνει το φως όταν λησμονεί το πρόσωπό μου? Πού πηγαίνει το φως όταν σταματά να φωνάζει το όνομά μου? Κάποιες νύχτες ανάβω ένα σπίρτο να μου θυμίζει πως ήταν κάποτε ζεστασιά. Φως, μείνε μαζί μου. Φως, μην ξεθοριάσεις. Μα τρεμοπαίζει, ψεύδεται, φεύγει. Όμως εγώ συνεχίζω να το κυνηγώ, ανάμεσα στη σκόνη και τη στασιμότητα, ανάμεσα στις σχισμές που έχει δημιουργήσει το ίδιο το μυαλό μου. Κοίτα γύρω σου! Εδώ δεν είναι κανείς. Εδώ δεν υπάρχει φως. Μονάχα εσύ και η νύχτα που σε καταπίνει ζωντανό. Τελεία και παύλα. Ξεκινάει το μαρτυριό μου. Η αιτία που ενώνει χωρισμένους και χωρίζει μη κύματος, ανάλογα με τη συχνότητα. Μάρτης μου η γη, που πάνω της έγραψα, πριν βρω της φυλακής μου τα κάγγελα. Ρώτησα ναύτες, στρατιώτες και μάνες, κάπως να δω πώς τελειώνει αυτή η στεριά. Μόλις τη βρήκα, σημάδεψα πάνω της, για να μην τη χάσω ποτέ. Τελεία.
αναρχοφοβία. Πειραματίσου με έξυπνα ρολόγια, με κάθε τι που το ξερό σου, το μυαλό φτάνει να δει. Να δοκιμάσεις τη ζωή όπως μπορείς. Πρόγραμμα, πληροφορία. Έχει το ρολόι να δεις. Το ποίημά μου είναι γραμμένο με γράμματα. Από τους γονείς μου τροφοδοτήθηκα συνήθειες, εμπειρίες από θαύματα και δράματα. Αυτοσυνείδηση και ρατσισμός. Δεν είναι οι άλλοι σαν εμάς. Δίαιση. Δεν είναι κακό. Τελίτσες, τελίτσες. Αυτά είναι τα σχόλια. Κλείνει η δίαιση. Σημειολογία. Ή κάτι τέτοιο. Έχω ξεφύγει λίγο απ' έξω. Πήγα να παίξω και εις των τίτλων ο λίγων οικούστην διαφημιστικός. Δεν ήθελα αυτό, ασφαλώς. Άλλωστε, γνωστό της πάση. Είμαι θα ο λίγων τι αναρχική. Δεν ήθελα αυτό, ασφαλώς. Αυθεντική, ωστόσο, η συμβουλή μου. Το νόημά της, δηλαδή, όσο σε παίρνει, ναι, μην πεις εκπτώσεις στο να κάνεις. Και όταν γκρεμίζεις φράγματα, να το απολαμβάνεις. Μην φοβάσαι. Δίαιση. Είμαι στο στάδιο που τελίτσες, τελίτσες. Τελίτσες, τελίτσες. Θέλω να αναφέρω, στην αρχή δηλαδή, τον τίτλο. Κλείνει η δίαιση. Αναρχοφοβία.